του πόξου δεν θα αυτοκτονήσει. Θα διεκδικήσει τα σύγχρονα του δικαιώματα. Ο πλούτος που παράγει την καταρχή της επιστήμης στην υπηρεσία της εργατικής λαϊκής οικογένειας. Ξανά σήμερα εδώ το αγωνιστικό αναπηρικό κίνημα, η Συντονιστική Επιτροπή Αγών Αναπήρων, ο Ενίος Σύλλογος Γονέων και Κεντρικών Αμαία Αττικής Γεννήσεων, μαζί με το ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα των εργαζόμενων στην Πρόνοια. Τους προειδοποιούμε ότι αυτή η πολιτική που κλείνει ιδρύματα, κόβει τις κοινωνικές δαπάνες, κλείνει τις δημόσιες και συρρυκνώνει τις δημόσιες δομές Πρόνοιας. Μόνο με οργανωμένους αγώνες μπορεί να ανατραπεί. Έχοντας μια βασική προϋπόθεση ότι θα απομονώσουμε τις συμβασμένες συνδικαλιστικές ηγεσίες. Χρόνια τώρα λειτουργήσαν σαν πέμπτη φάλακα μέσω στο εργατικό κίνημα, όπως είναι η ηγεσία της ΠΟΕΔΗΝ αλλά και η ηγεσία της ΕΣΑΜΕΑ. Οι εργαζόμενοι πρέπει να βγάλουν συμπεράσματα. Στηρίξαν το κλείσιμο των προηγούμενων ιδρυμάτων. Μπορεί σήμερα και τις δικές σκοπιμότητες να αντιδρούν στο κλείσιμο της κλειφάδας, αλλά έχουν προσυπογράψει από τα πριν την ολοκλήρωση αυτού του σχεδίου. Το αγωνιστικό αναπηρικό κίνημα μαζί με την εργατική τάξη, το ταξικό συνδικαλιστικό κίνημα, πολύ πιο όρημα από ποτέ, θα τους χαλάσουμε τα σχέδια. Αυτή η πόλη